Κύριε Αντωνάκη, καλημέρα σας από το Ράδιο Λασίθι. Χριστός Ανέστη, καλημέρα σας. Βέβαια, είμαι κριτικός. Έχω καταγωγή από την Επισκοπή Ρεθύμνης. Από εκεί είναι ο παππούς μου Αναστάσιος Αντωνάκης και ο πεθερός του ήταν ο πυρπολιτής Ματρόζος από τις Πέτσες. Άντρεψε την κόρη του με τον Αναστάσιο Αντωνάκη από το Ρεθύμνη. Μάλιστα, πάρα πολύ ωραία. Κύριε Μαρκάκη. Αληθώς Ανέστη από εμένα. Χρόνια πολλά για το όνομά σας, γιατί κρατάει 8 μέρες η γιορτή, πάει στην Κρήτη. Βέβαια, ευχαριστώ. Έτσι, θα σας πω ότι είμαστε στην όμορφη Ιεράπετρα. Λένε ότι είναι πολύ όμορφη, με ωραίες παραλίες, με κηπευτικά εκτός εποχής, ιστορίες. Όμως εμείς δεν την αγάπουμε την πόλη μας, κύριε Αντωνάκη, γιατί δεν είχαμε όραμα διαχρονικά για ένα μουσείο, για μια μαρίνα, για ένα λιμάνι, για ανάδειξη αρχαιοτήτων και αξιοποίηση επισκεψιμότητος στην Ίσο Χρυσή. Μάλιστα. Γενική τοποθέτηση εκ πρώτης, κύριε Αντωνάκη. Ναι. Εγώ έχω επισκεφτεί 3 φορές την πόλη της Ιεράπετρας. Αισθάνομαι Ιεραπετρίτης, διότι συνάντησα υπέροχους ανθρώπους. Δέθηκα με την πόλη σας. Είναι πολύ πιθανό να έρθω και τώρα στις 9 Ιουνίου ως δικαστικός αντιπρόσωπος ξανά και τις ευρωεκλογές. Και γνώρισα και τον νέο σας δήμαρχο, τον κύριο Μάνο Φραγκούλη, τον οποίο τον είδα έναν υπέροχο άνθρωπο και έμαθα πολύ καλά λόγια για αυτόν. Και στην Αθήνα άκουσα πολύ καλά λόγια και οι Ιεραπετρίτες μου είπαν, και πιστεύω ότι η δημοτική πλειοψηφία μαζί βεβαίως με όλο το Δημοτικό Συμβούλιο και την μειοψηφία συνθέτουν μια υπέροχη δημοτική αρχή. Απόλυτα σωστή εκτίμηση έχετε κάνει, έτσι. Υπέροχο δήμαρχο, και οι προηγούμενοι ήταν καλοί, έως και πολύ καλοί. Και οι προηγούμενοι, βεβαίως. Και οι προηγούμενοι είχατε και ευρωβουλευτή που βγήκε από τον την τοπική αυτοδιοίκηση. Έχετε πολύ καλούς δημοτικούς άρχοντες και στην πλειοψηφία και στην πάντα όλοι οι δημοτικοί άρχοντες έχουν τις ευχές μας για επιτυχίες και να τα πάνε καλά και σε αυτή την πενταετία. Συλλογικότητες δεν έχουμε. Ούτε στον αγροτικό χώρο. Και συμμετοχικότητα. Οι πολίτες πρέπει να πάρετε αυτές τις πρωτοβουλίες. Λοιπόν, εμείς σήμερα θα επικεντρωθούμε στη συζήτησή μας στην Ίσο Χρυσή. Θέλω καταρχήν να μου πείτε έτσι πολύ γενικά, το ξεκινώ, και εσείς ενδιαφέρεστε ιδιαιτέρως για την Ίσο Χρυσή. Σας δένει κάτι επιπλέον με το νησί μας? Πέρα από αυτά που σας ανέφερα, με δένει ιδιαίτερα κάτι με την Ίσο Χρυσή. Αυτό που δένει κάθε Έλληνα, ότι είναι το πιο κομβικό σημείο μαζί από την άλλη πλευρά του συμπλέγματος της Μεγίστης στο Καστελόριζο, το οποίο δεν επιτρέπει στους Τούρκους να βγουν στη Νότιο Μεσόγειο. Διότι κάθε νησί το οποίο αναπτύσσει οικονομική δραστηριότητα αλλά και κατοικείται, έτσι, και δεν είναι δύσκολο η Ίσος Χρυσή να κατοικηθεί, έχει χωρικά ύδατα, έχει υφαλοκρηπίδα, μπορεί πάνω εκεί να χτιστεί η αποκλειστική οικονομική ζώνη. Γνωστή ΑΟΣ. Δηλαδή τα χωρικά ύδατα της νήσου Κρήτης δεν νοείται να αρχίζουν από την Ιεράπετρα, ας πούμε. Αρχίζουν από την Γάβδο, αρχίζουν από την Ίσο Χρυσή. Και το Κοφόνης πιο πέρα. Και από εκεί και πέρα μπορούν να εκταθούν μέχρι και στα 12 ναυτικά μίλια τα χωρικά ύδατα, κατά την έννοια του διεθνούς δικαίου της θαλάσσης του 1982, το οποίο το έχουν υπογράψει και κυρώσει οι περισσότερες χώρες του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών, άρα είναι αυτό που λέμε γενικώς παραδεδεκμένος κανόνας του διεθνούς δικαίου και δεσμεύει άπαντες, ακόμα και αυτούς που δεν έχουν υπογράψει και κυρώσει στα νομοθετικά του σώματα το δίκαιο της θαλάσσης. Εφόσον οι περισσότεροι μέσα στην Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το έχουν κάνει, το έχουν υπογράψει, το έχουν κυρώσει, το διεθνές δίκαιο της θαλάσσης δεσμεύει και την Τουρκία. Άρα η νήσος Χρυσή
είναι το συμπληρωματικό γεωπολιτικό και γεωστρατηγικό στοιχείο του Καστελορίζου. Μάλιστα. Και αυτή έρχεται ως ένας δεύτερος, όπως λέμε στο ποδόσφαιρο και στα αθλήματα, αμυντικός, να μπλοκάρει τον Τούρκο που είναι μπλοκαρισμένος στο Καστελόρι. Ναι, και να πάει την κυριαρχία της πατρίδας μας αρκετά πιο κάτω από ότι έτσι κι αλλιώς από την ίσο Κρήτη πηγαίνει. Ναι. Πρέπει όμως εδώ να πούμε κάτι, ότι η Τουρκία απαράδεκτα δια του Προέδρου της κυρίου Ερντοάν λέει ότι μόνο χωρικά ύδατα έχουν τα νησιά. Τα νησιά δεν έχουν υφαλοκρηπίδα, δεν έχουν ναούς. Αυτό εμείς πρέπει να το αγνοήσουμε, διότι δεν είναι σύμφωνο με το διεθνές δίκαιο. Επίσης, δεν πρέπει σε καμιά περίπτωση να προσφεύγουμε σε αυτό που λέμε 5 πάνω, 5 κάτω θα τα βρούμε. Έτσι μας φαίνεται ότι είναι το δίκαιο. Αυτό είναι η αρχή της ευθυδικίας. Αν θέλουμε, και γενικά τα κράτη αν θέλουν, μπορούν να το κάνουν, να παρακάμψουν το διεθνές δίκαιο. Εμείς όμως δεν πρέπει να το κάνουμε, διότι αν το κάνουμε, η Τουρκία κατεβαίνει πραγματικά νοτίως της Κρήτης και παίρνει, ας πούμε, νομιμοποίηση αυτό το απαράδεκτο κείμενο, δεν θέλω να το χαρακτηρίσω μνημόνιο, το απαράδεκτο, το ανυπόστατο κείμενο που έχει υπογράψει η Τουρκία με τον τότε πρωθυπουργό της Λιβύης, τον κύριο Σαράτ. Και φέρνει κοντά και τη Λιβύη μετά. Εμείς δεν το δεχόμαστε αυτό. Δεν το δεχόμαστε. Λέμε ότι η Κρήτη έχει υφαλοκρηπίδα, έχει αποκλειστική οικονομική ζώνη και στην Κρήτη περιλαμβάνεται και η Γαβδός και η νήσος Χρυσή. Άρα, επειδή το τελευταίο διάστημα ακούστηκαν ξανά απόψεις περί γκρίζα ζώνης για το νησί Χρυσή, με τα επιχειρήματα σύμφωνα με όσα υπάρχουν καταγεγραμμένα, μας λέτε ότι δεν ισχύει, δεν υφίσταται κάτι τέτοιο. Έτσι. Από πού και σπου γκρίζα ζώνη, εφόσον, να σας πω, πηγαίνουνε τουρίστες, δεν πηγαίνουνε. Δεν είναι αυτό μια οικονομική δραστηριότητα. Έχει ζώα μέσα. Ναι. Έχει ζώα μέσα τα οποία κάποιος θα φροντίζει. Δεν έχει οικονομική δραστηριότητα. Έχει προφανώς κάποιο προσωπικό που φροντίζει τα ζώα. Δεν έχει κάποιους ανθρώπους. Άρα έχει και χωρικά ύδατα, έχει και υφαλοκρηπίδα, έχει και αποκλειστική οικονομική ζώνη. Βεβαίως, το ελληνικό κράτος θα έπρεπε αυτό να το κάνει ακόμα πιο έντονο. Ακόμα πιο έντονο. Θα μπορούσε να δομήσει κάτι εκεί. Φυλάκιο, ας πούμε, ένα φυλάκιο. Μόνο ένα φυλάκιο, μια ευρύτερη οικονομική δραστηριότητα. Μια μαρίνα, έτσι. Να κάνει, τι να σας πω, να κάνει ένα ΙΕΚ, ας πούμε, αυτά τα εκπαιδευτικά κέντρα ναυτιλίας, αλληλείας, κάτι. Να του δώσει περισσότερη ζωή. Η Natura πώς εμποδίζει εδώ? Ναι, πώς εμποδίζει εδώ η Natura? Ο χαρακτηρισμός ως Natura της περιοχής όλης. Ωραία, ναι, κάτι το οποίο δεν θα βλάψει το περιβάλλον. Ναι. Κάτι το οποίο, αν θέλετε, θα είναι και συλλογική. Συγγνώμη, δεν ισχύουν τα 6 ναυτικά μίλια από την ίσο Χρυσή, ρωτούν οι ακροατές μας. Και τα 12 θα μπορούσαν να ισχύσουν από την ίσο Χρυσή. Αυτό είναι στο χέρι της Ελλάδος. Δηλαδή, οικολογία. Τι είναι η οικολογία? 5 πράγματα. Μπορούμε μέσα σε αυτά τα 5 πράγματα να κάνουμε μια επένδυση συμβατή με την προαγωγή της οικολογίας. Να κάνουμε, ρε παιδιά, τι θέλετε, λέω τώρα αυθαίρετα, συγχωρήστε με, να βάλουμε μελίσια και να έχουμε 30 άτομα να ασχολούνται, να εκπαιδεύουν, να εκπαιδεύονται. Τα πάντα θα μπορούσαμε να κάνουμε. Κύριε Κώστα, εσύ καθηγητές των πολιτικών επιστημών και οι διεθνολόγοι, με ένα email συνονέστε οι περισσότεροι τάκα και μπορείτε να κάνετε μια παρέμβαση του Μαξίμου. Εσείς εδώ πέρα είχαμε πει δυτικά κάνουμε επέκταση 12 μίλια προς το Ιόνιο, και τι δεν την κάνουμε νεοτίως της Ιεράπετρας ή της Κρήτης γενικότερα, για να όχι να αγκαλιάσουμε, για να εξαφανίσουμε τουρκολιβικά μνημόνια, παραμύθια, ψευτιές, ψευτοσυμφωνίες και όλα αυτά. Μόνο είμαστε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων συνέχεια
Που καλά είπατε προηγούμενα ότι 5 πάνω, 5 κάτω υπό την πίεση του Ερντογάν, γιατί είναι τεράστιος διπλωμάτης, μπορεί να υποκύψει στο Μαξίμου. Καλά, αυτό το τουρκολιβικό μνημόνιο αγνοεί εντελώς και την Κρήτη και τη Ρόδο και το Καστελόριζο, έτσι, και άλλες περιοχές. Ναι, ακριβώς. Και καλά θα κάνουμε να μην το λέμε καν μνημόνιο. Είναι μια παρανομία, είναι αυτό που λέμε ανυπόστατη πράξη. Δηλαδή πράξη η οποία δεν υπάρχει, έτσι, διότι εξόφθαλμα, πρόδειλα αντιτίθεται στο διεθνές δίκαιο. Αλλά εμείς το λέμε συνεχώς αυτό. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι που το φωνάζουν. Ότι εμείς δεν θα προσφύγουμε, και έχουμε φέρει αποτελέσματα, πιστέψτε. Δεν θα προσφύγουμε στην ευθυδικία, στο 5 πάνω, 5 κάτω. Εμείς αμετάθετα στηριζόμαστε στο διεθνές δίκαιο και σε τίποτε άλλο. Και είναι ευλογία Θεού αυτό το νησί. Ευλογία Θεού είναι από σίγουρα κάθε άποψη. Πρέπει λοιπόν να τονώσουμε αυτή την παρουσία της Ελλάδος, της κυριαρχίας της χώρας μας. Έτσι κι αλλιώς είναι θεμελιωμένη η κυριαρχία μας στην νήσο Χρυσή, αλλά πρέπει να το κάνουμε ακόμα πιο έντονο. Με οποιαδήποτε δράση. Νομίζω ότι ο κύριος Δήμαρχος με πρωτοβουλία του και το Δημοτικό του Συμβούλιο και η πλειοψηφία και η μειοψηφία μαζί που συνθέτουν τη δημοτική πολιτική έχουν και αντιδήμαρχο για την νήσο Χρυσή, μου είπαν. Δεν βοηθά όμως η πολιτική ηγεσία, κύριε Αντωνάκη. Εδώ και μια τριετία έχουν προκύψει κάποιες νέες δράσεις από τότε που θεσμοθετήθηκε μια επιτροπή διαχείρισης για θέματα που αφορούν ξεκάθαρα στην νήσο Χρυσή. Μεθαύριο τη Δευτέρα έχουμε και παρουσίαση κάποιων πρώτων μελετών που και αυτές καθυστέρησαν βέβαια αρκετά να γίνουν. Από εκεί και ύστερα δεν βλέπουμε γοργά βήματα. Δεν υπάρχει βούληση πολιτική για να γίνουν πράγματα πάνω στην νήσο Χρυσή. Εάν πάτε, κύριε Κώστα, αύριο στο νησί, αν πάτε αύριο με ένα κουρασιρόπιο, θα σας πούνε πέσε μέσα στη θάλασσα να κολυμπήσεις, να βγεις στην ακτή. Ναι. Αυτά τα πράγματα για το όνομα της Παναγίας το 2024 πρέπει να συμβαίνουν. Δώσε μας την παραγία εμάς. Αυτό, εάν το λένε ότι δεν προσεγγίζουμε το νησί, τότε το νησί θέλουν, δεν το έχουν καταφέρει, αλλά θέλουν να δικαιώσουν την Τουρκία. Δηλαδή να πούνε ότι δεν έχει χωρικά ύδατα, δεν έχει υφαλοκρηπίδα, δεν έχει ΑΟΣ. Τι θα πάει να πει πολύ να πας? Είναι ελληνικό έδαφος. Ακριβώς. Δεν γίνεται, να μην παρεξηγηθούμε, δεν γίνεται γι' αυτό το λόγο. Γίνεται επειδή δεν υπάρχει προβλήτα νομοποιημένη να πηγαίνει εκεί το σκάφος, να προσεγγίζει και να βγαίνουν απευθείας στην ακτή οι επιβάτες. Οι τουρίστες. Θα ήταν τόσο μεγάλο κόστος να φτιάξουν μια προβλήτα. Μα 20 χρόνια να το εντάξουν αυτό σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα ώστε να πάρει μεγαλύτερη ισχύ, δηλαδή να πέσει ευρωπαϊκό χρήμα. Ναι, έχετε δίκιο. Έχετε δίκιο. Όμως αυτό σας λέω, υστερούμε πάρα πολύ σε αυτά τα επόμενα βήματα που πρέπει να γίνουν και δεν γίνονται. 20 χρόνια τώρα, έτσι. 20 χρόνια τώρα. Ο κύριος Πλακιωτάκης που έχει διατελέσει και πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας, τι σας λέει γι' αυτό? Πολλά έχει πει. Δεν έχουμε δει να γίνονται, για παράδειγμα. Υπάρχει ανάγκη φύλαξη στο νησί. Εδώ και 3 χρόνια μας λένε θα έρθουν φύλακες στο νησί, να μπορεί και ο κόσμος να πηγαίνει με ασφάλεια, να μένει, να κάνει το μπάνιο του, να μπουν τουαλέτες, όλα τα γνωστά, τα καθημερινά, οι ανάγκες. Δεν έχει γίνει τίποτα. Ελπίζουμε τη Δευτέρα, μετά την παρουσίαση των μελετών, 3 μελέτες θα παρουσιάσει η Επιτροπή, ελπίζουμε να οδηγηθούν τα πράγματα προς επίλυση. Δηλαδή, πρώτα θέλουμε τους φύλακες, την πρώτη μελέτη. Φύλακες, επισκεψιμότητα και να ξεκινήσει να δουλεύει το νησί. Να δουλεύει. Τα υπόλοιπα κάντα μετά. Έχετε και μια συμπαθέστατη νέα κοπέλα που είναι βουλευτής του Πασόκ. Αξιολογότατη. Ναι, αξιολογότατη με καλές σπουδές. Την έχω γνωρίσει και έρθει στο εκλογικό τμήμα στη Βαϊνιά που ήμουν δικαστικός αντιπρόσωπος. Και μου έκανε πάρα πολύ καλή εντύπωση. Αυτή τι σας λέει? Έχει κάνει και εκείνη από τη δική της πλευρά, έχει κάνει τις παρεμβάσεις της, όπως και ο κύριος Πλακιωτάκης, έτσι. Δεν θα υποβαθμίσουμε το παραμικρό. Όμως, ξαναλέω, όλα λειτουργούν. Ίσως επειδή στην Ελλάδα γενικότερα εν γέννη συμβαίνει αυτό και για την νήσο Χρυσή με ρυθμούς χελώνας. Για 3 χρόνια τώρα έχει υπάρξει αυτή η νέα κατάσταση, αυτά τα νέα δεδομένα με τη μείωση της επισκεψιμότητας για να έχουμε ανάταση του κεντροδάσους, και όμως δυστυχώς δεν έχει γίνει καμία παρέμβαση
ούτε οικολογικής φύσεως, ούτε με άλλους τρόπους, και δυστυχώς το κεντροδάσος παραπέει. Γενικότερα η κατάσταση του είναι πάρα πολύ δύσκολη. Με ενημερώνουν... Η παρέμβαση για το κεντροδάσος είναι εκδήλωση εθνικής κυριαρχίας. Δηλαδή αν πάει κόσμος δικός μας υπό την εποπτεία της ελληνικής διοικήσεως και κάνει αυτή την παρέμβαση στο κεντροδάσος, είναι πράξη εθνικής κυριαρχίας. Άρα τονώνει, ενισχύει την υπόσταση της νήσου Χρυσής. Υπήρχε δρόμος περιπατητικός, το οποίο τον έκανε δασική υπηρεσία. Τώρα τον ακυρώνουν, δεν ξέρω αν κάνουν άλλο ή μετά τις μελέτες τι προβλέπετε, αλλά υπήρχε πρόσβαση και διάβαση στο νησί. Κύριε Αντωνάκη, με ενημερώνουν ότι θέλει να κάνει μια παρέμβαση τηλεφωνικά ο κύριος Λιαπάκης. Ο κύριος Λιαπάκης ήταν για χρόνια κάτοικος στο νησί, ξέρει τα πάντα απ' έξω και ανακατοτά. Να τον ακούσουμε? Ναι, βέβαια. Ωραία. Κύριε Λιαπάκη, καλημέρα. Καλημέρα σας, εσάς, τον κύριο Αντωνάκη και στους ακροατές σας. Καλημέρα. Κύριε Αντωνάκη, αυτή τη στιγμή ακούω τα λέτε, όμως εγώ και στην απογραφή, αυτό αποδεικνύεται από τη στατιστική υπηρεσία, και στην απογραφή του 2011 και στην απογραφή του 2021, εγώ και κάποια μέλη της οικογένειάς μου είμαστε εγγεγραμμένοι σαν μόνιμοι κάτοικοι της νήσου Χρυσής, και για ανταμοιβή καταδικάστηκα με 18 μήνες φυλάκιση για παράνομη διανυκτέρευση, για ρύπαση του περιβάλλοντος, δεν ξέρω από πού γινόταν η ρύπαση του περιβάλλοντος, για ένα σωρό πράγματα, αντικειμενικό σκοπό να με βγάλουν έξω, όπως βγάλανε και την εμπορική δραστηριότητα, γιατί υπήρχαν κάτι που κάνουν κατάδευση παραδιών. Διώξανε όσους καθαρίζανε και φροντίζανε το νησί να μην πάρει φωτιά. Μήπως αυτό εμπεριέχει κάποιο δόλο? Αυτό το πράγμα, τι να σας πω, είναι εθνική αυτοκτονία. Μόνο ως εθνική αυτοκτονία μπορώ να το πω. Τι να σας πω, δεν θα ήθελα να επεκταθώ και να μιλήσω και για συμφέροντα πολυεθνικών εξορίξεως υδρογοναθράκων. Ναι, κύριε Λιαπάκη, ολοκληρώστε το ερώτημα. Οι ίδιοι άνθρωποι οι οποίοι είναι με διέσυρα για την παράνομη διανυκτέρευση μου κάνανε πρόταση πέρσι αν θέλω να πάω εθελοντικά φύλακα την τουριστική περίοδο στο νησί. Οπότε για ποιους φύλακες μιλάνε? Για αυτούς που δεν μπορούν να βρουν, για αυτούς που δεν θέλουν να πληρώσουν? Μάλιστα. Σας κάνανε πρόταση να πάτε ως εθελοντής φύλακας. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Λιαπάκη, σας ευχαριστώ για την παρέμβαση. Καλή σας ημέρα. Καλημέρα. Και ας βάλει ο Θεός στο χέρι του να βρεθεί μια κάποια λύση. Να είστε καλά. Καλημέρα. Κύριε Αντωνάκη. Κύριε Κώστα, η απάντηση που δώσετε ήταν τέλεια, ομολογώ. Τέλεια ήταν η απάντηση που δώσετε. Όμως, στην αντιπέρα, επαναλαμβάνω αυτό που είπα προηγούμενα. Τότε λοιπόν, επισήμως, ας έρθει ο ταξίαρχος Κρήτης να βάλει μια σκοπιά. Κατοχυρώσανε την παραμονή, τη φύλαξη, την παρουσία, το στράτευμα. Μήπως φοβούνται εδώ κάτι και το κάνουν στη Γάβδο? Βέβαια θα μου πείτε εκεί. Κοιτάξτε, πρέπει να έχουν την άδεια της κυβερνήσεως. Εμείς οι πολίτες δεν κάνουμε εξωτερική πολιτική ασφάλειας έτσι. Υπάρχουν συνταγματικώς αρμόδιες αρχές να το κάνουν. Εμείς όμως μπορούμε να πιέσουμε και την κεντρική κυβέρνηση και την τοπική αυτοδιοίκηση, την κοινή γνώμη να την κινητοποιήσουμε, ήδη αυτή τη στιγμή το κάνουμε, και να πούμε τονώστε την παρουσία της ελληνικής κοινωνίας στην Ίσο Χρυσή και να αναπτύξετε οικονομική δραστηριότητα. Πολύ ωραία η θέση. Πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία η θέση αυτή. Είναι κομμάτι της ελληνικής πατρίδας. Έτσι. Και μάλιστα κρίσιμο, πολύ κρίσιμο. Αν κατανοούσαμε τι σημαίνει Ιεράπετρα και τι σημαίνει η νοτιότερη πόλη της Ευρώπης και τι σημαίνει η Λασίθη, είναι μετά το Καστελόριζο και εν γέννη τα Δωδεκάνησα αυτό που κλείνει εντελώς την πόρτα στον Τούρκο να κατέβει προς την Βόρειο Αφρική. Πάρα πολύ καλά.
Είναι ζήτημα εθνικής ασφαλείας. Ναι, κύριε Αντωνάκη, σε λίγα λεπτά μας τα είπατε όλα για το νησί και το στόχο που πρέπει να έχουμε και το πρόγραμμα. Αυτά βέβαια αφού συνεργαστεί η τοπική αυτοδιοίκηση και με την Επιτροπή Διαχείρισης και με την αποκεντρωμένη βέβαια διοίκηση Κρήτης. Συγγνώμη, καταλαβαίνω θέλετε να προχωρήσετε. Ένας ακροατής μας λέει το εξής: είχε γίνει λέει και παλιότερα είχαν κάνει ως εθνοφυλακή άσκηση ανακατάληψης στη Χρυσή. Ένας μέλος εθνοφυλακής μας το αναφέρει που πήρε και μέρος στην άσκηση τότε. Αυτό. Κοιτάξτε, αν αυτό προέρχεται από την ελληνική διοίκηση, καλώς. Αν είναι ακτιβιστική ενέργεια πολιτών, εθνοφυλακή, όχι ακτιβιστική. Να κάνω μια ερώτηση τελευταία, κύριε Κώστα, αφού είστε και διεθνολόγος βέβαια, πολιτικών επιστημών. Κάποια κράτη ευρωπαϊκά αναγνωρίζουν σήμερα, θα αναγνωρίσουν την Παλαιστίνη ως κυρίαρχο κράτος. Η Ελλάδα τι πρέπει να κάνει αυτή την ώρα που έχουμε ένα Ισραήλ? Δεν εμπλεκόμαστε σε αυτό το καζάνι που λέγεται Μέση Ανατολή. Αυτό που γίνεται στη Γάζα έχει πολλές πτυχές. Είναι η 7η Οκτωβρίου του 2023 που το κράτος του Ισραήλ δέχτηκε μια φοβερή επίθεση. Από εκεί και πέρα απαντάει το Ισραήλ όχι μόνο για να κατοχυρώσει την ασφαλειά του, αλλά για να κατοχυρώσει το κύρος του ως κράτος. Διαφορετικά όποιος θέλει μπαίνει μέσα και σφάζει. Από εκεί και πέρα βεβαίως εμείς μπορούμε να συμβάλλουμε στο να επικρατήσει ένα μέτρο. Να υπάρξει μέτρο, δηλαδή σπαράζει η καρδιά μας όταν βλέπουμε ανθρώπους κυνηγημένους Άραβες έτσι. Στην περιοχή. Να εργαζόμεθα υπέρ της ειρηνεύσεως και της ισορροπίας, αλλά και της αποτροπής κάθε προοπτικής να ξαναγίνει αυτό που έγινε στις 7 Οκτωβρίου του 2023, που ήμουν τότε στην Ιερά Πέτρα, διότι ήταν ο πρώτος γύρος των δημοτικών εκλογών. Ναι. Και μετά ήρθα και για το δεύτερο, όπου είχαμε μόνο για το Δημό Ιερά Πέτρας. Είχε κρυθεί η περιφέρεια. Και έβλεπα και στο αεροδρόμιο του Ηρακλείου οι Ισραηλινούς πολίτες να φεύγουν άρον-άρον, ας πούμε, να πάνε να ντυθούν το χακί που λέμε για να υπερασπίσουν τη χώρα. Εμείς θέλουμε την ειρήνευση και δεν εμπλεκόμεθα. Δεν μπαίνουμε μέσα να πούμε αναγνωρίζουμε τη Γάζα, κάνουμε, ράνουμε κτλ. Εργαζόμεθα υπέρ της ειρήνης και της καταλλαγής. Αυτή πρέπει να είναι η θέση. Σαφέστατα. Στην επόμενη συνέντευξη για το νησί, αφού τη Δευτέρα προχωρήσουν οι διαδικασίες, θα πάμε λοιπόν στον πόλεμο που εμπλεκόμαστε. Στην άλλη συνέντευξη. Ουκρανία-Ρωσία. Ουκρανία-Ρωσία, και αυτό δεν μας ικανοποιεί να υπάρχει πόλεμος. Αλλά τον δουλεύουμε. Τον πληρώνουμε. Πρέπει να λέμε στους συμμάχους μας, στην Ευρωπαϊκή Ένωση και στο ΝΑΤΟ, ότι βρείτε τα καταρχήν με τη Ρωσία και μην θέλετε να την πνίξετε, διότι αυτή είναι μια ενέργεια που θέλουν να πνίξουν την Ρωσία η δυτική, προεκτείνοντας το ΝΑΤΟ κτλ. Πρέπει να κατανοήσουμε το εξής. Αυτό που λέμε η κυριαρχία κάθε χώρας έχει στοιχεία που είναι απόλυτα. Δηλαδή, είμαι στο σπίτι μου, βρε παιδί μου κτλ. Ναι, αλλά έχει και κάποια στοιχεία που είναι σχετικά. Πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη, ασκώντας την κυριαρχία μας, και την ασφάλεια του γείτονα. Φερρυπίν, στο θέμα της νήσου Χρυσής είμαστε απόλυτοι και για το Καστελόριζο. Διεθνές, δίκαιο και τίποτε άλλο. Έτσι, ακριβώς. Σε άλλα ζητήματα που είναι, αν θέλετε, οικολογικά, ας το πούμε έτσι, που είναι, αν θέλετε, ζητήματα κάποιες ιδιαίτερης λεπτής πολιτικής. Εκεί θα λάβουμε υπόψη στην άσκηση της κυριαρχίας μας και το συμφέρον των γειτόνων μας. Μάλιστα. Κύριε Αντωνάκη, δώστε μου μερικά δευτερόλεπτα. Το κλασικό παράδειγμα στις διεθνές σχέσεις είναι αυτό που έκανε ο πρώην πρόεδρος της Βραζιλίας, ο κύριος Μπολσονάρο. Ο πρόεδρος Μπολσονάρο πήγαινε και έκαιγε δάση του Αμαζονίου και λέει θα τα φυτέψω σόγια. Πράγμα που έκανε. Ναι ρε φίλε, θα τα φυτέψει σόγια, αλλά καταστρέφεις τον παγκόσμιο πνεύμονα. Άσκησε την κυριαρχία σου, αλλά η κυριαρχία σου εδώ κάμπτεται, υποχωρεί εν ώψη του παγκοσμίου συμφέροντος. Εμείς στην Ίσο Χρυσή
σεβόμαστε το παγκόσμιο συμφέρον και λέμε είναι ελληνική η νήσος, έχει πλήρη και απόλυτη κυριαρχία, έχει χωρικά ύδατα, έχει υφαλοκρηπίδα και αποκλειστική οικονομική ζώνη. Με αυτό δεν ενοχλούμε κανέναν. Ναι, ναι, έχετε απόλυτο δίκιο. Εγώ θέλω να πω το εξής. Σήμερα με τη συζήτηση που κάναμε και όλα αυτά που μας μεταφέρατε, συμβάλαμε στο να διαμορφώσουμε κι εμείς και οι ακροατές μας τη σκέψη μας σε ζητήματα που μπορεί για κάποιους να ήταν ακόμα αμφιλεγόμενα ή να είχαν σχετικές απορίες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την πρώτη επικοινωνία. Χαίρομαι που ανοίξαμε αυτό το διάβλο της συζήτησης μαζί σας και εύχομαι ότι θα συνεχίσουμε αυτήν την συνεργασία. Στη διάθεσή σας, εγώ σας ευχαριστώ που με εμπιστευτήκατε για αυτή την συζήτηση που κάναμε και να ξέρετε ότι εμείς εδώ στην υπηρετική Ελλάδα δεν σας ξεχνάμε, δεν είναι τυχαίο ότι δήλωσα πάλι ότι θέλω να έρθω δικαστικός αντιπρόσωπος στην Ιερά Πετρά μας. Σας αγαπάμε, θεωρούμε την Ιερά Πετρά κορυφαίο κομμάτι της γεωπολιτικής ασφάλειας της πατρίδας μας. Πολύ δίκιο. Και είμαστε όλοι ένα και αδιέρετο έθνος. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και θα μιλήσουμε στην άλλη συνέντευξη, θα μιλήσουμε και ευρωπαϊκά. Έτσι. Ευρωπαϊκά. Βεβαίως. Σας ευχαριστούμε πολύ. Την καλημέρα μας από την Κρήτη. Γεια σας. Χριστός Ανέστη. Αληθώς. Να είστε καλά επίσης. Γεια σας.